κύριε Δήμαρχε, εδεσιμολογιότατη κύριε Δήμαρχε, κύριε Διοικητά του Αστυνομικού Τμήματος, κυρίες και κύριοι. Όταν μου τηλεφώνησε ο Βασίλης ο Καυκόπουλος και μου ζήτησε να συμμετάσχω σε αυτό το μνημόσυνο που έχει μέσα του τη λέξη μνήμη, δέχτηκα για δύο λόγους. Ο ένας είναι ότι με τον Βασίλη υπήρξαμε συμμαθητές για 6 χρόνια σε ένα απλό, λιτό και πέτρινο κτίριο που είχε μέσα μονάχα μία σόπα ξύλινη θέρμανσης και άρα οι κοινές εμπειρίες και τα κοινά βιώματα δεν μου επέτρεπαν να αρνηθώ. Παρά το γεγονός ότι απέχω συστηματικά από τέτοιες επαιτειακές και μνημιακές εκδηλώσεις. Και το δεύτερο είναι η προσωπικότητα του ανθρώπου, τη μνήμη του οποίου αλλά και το έργο του τιμούμε απόψε. Διότι μερικές φορές ο ρόλος κάποιων ανθρώπων στο κοινωνικό γίγνεσθε, δίχως ήδη να το γνωρίζουν, είναι πάρα πολύ σημαντικός. Με τις πράξεις τους, κυρίως με τη δράση τους και όχι τόσο με τα λόγια, αν και απόψε έχουμε μουσική, επηρεάζουν τη ζωή των ανθρώπων. Και πρέπει να πω, το γράφω άλλωστε και στο κείμενο, ότι ενδεχομένως ο μακαριστός Παναγιώτης Καυκόπουλος δεν είχε συνειδητοποιήσει ότι κάποια από εμάς μικρά παιδάκια τότε που πηγαίναμε στον Εσπερινό αφομοιώσαμε μέσα από τη φωνή του όχι μόνο τους εκκλησιαστικούς ύμνους και τα τροπάρια, όχι μόνο τη μελωδία, όχι μόνο την ορθόδοξη χριστιανική παράδοση και την πίστη, αλλά μία σημαντική εμπειρία ζωής που τουλάχιστον εμένα προσωπικά και συγχωρήστε μου τον πρώτο πρόσωπο γιατί μπορώ να μιλήσω μόνο για τον εαυτό μου, αποτέλεσαν τα βιώματα και το υλικό που αργότερα με οδήγησε στο να αρχίσω να ασχολούμαι με την λογοτεχνία. Αν κοιτάξει κανείς πρόχειρα, λέω ένα παράδειγμα στο βιβλίο Βυζαντινή Εκκλησιαστική Μουσική και Ψαλμοδία, δεν θα σας κουράσω γιατί καταλαβαίνω ότι είστε ήδη κουρασμένοι. Στον 3ο τόμο καταγράφεται το λίμα Καυκόπουλος Παναγιώτης ως εξής. Καλήφωνος πρωτοψάλτης, γεννήθηκε το 1920 και αναδείχθηκε δόκιμος ερευνητής της ψαλτικής τέχνης. Έψαλε επί 55 ολόκληρα χρόνια στον Ιερό Ναό Αγίας Τριάδας Αλυσού Πατρών μέχρι το 1994, οπότε αποχώρησε της ενεργού υπηρεσίας. Γνωρίζει επίσης να παίζει κλαρίνο. Για την όλη προσφορά του στην ψαλτική τέχνη έχει λάβει πολλές διαδικασίες και διπλώματα από ιεροσαλτικούς συλλόγους και μητροπολίτες. Και κατόπιν αναφέρει μία πλειάδα ονομάτων μουσικών που συνεργάστηκε ο τιμόμενος μουσικός χειροψάλτης. Αυτές τις εργοβιογραφικές πληροφορίες εύκολα βρίσκει κάποιος στα αρμόδια βιβλία. Ωστόσο, όπως είπα και πριν, δέχτηκα να συμμετάσχω λέγοντας μερικά λόγια για το σημερινό τιμόμενο πρόσωπο. Γιατί αδιόρατα στη ζωή μας συμβαίνει μερικές φορές οι πράξεις μας, η ενέργειά μας, η δική μας πολλές φορές θέση και στάση να επηρεάζει άλλους έντονα. Ενώ εμείς αγνοούμε τη δύναμη της επιρροής και της επίδρασής μας. Αυτό που στη δική μου, ή μάλλον στη δική μας, γιατί είναι εδώ και κάποιοι άλλοι φίλοι και συμμαθητές, παιδική ψυχή, βρίσκεται ως απόθεμα και μνήμη, πολύτιμο βίωμα και παρακαταθήκη πολιτισμού και εμπειρίας, πηγή έμπνευσης αργότερα για τη δική μου συγγραφική προσπάθεια, βρίσκεται στη μοναδική, θεόπνευστη και σαγηνευτική φωνή του αείμνηστου ιεροψάλτη Παναγιώτη Καυκόπουλου. Το ερώτημα που έμπαινε αφόρμητα αρκετά χρόνια αργότερα σε μένα, ως όριμο άνθρωπο, ήταν γιατί η γλυκιά και ρωμαλαία αυτή φωνή να μην κοσμεί ένα μεγαλύτερο ναό. Γιατί πολλοί περισσότεροι άνθρωποι να μην απολαμβάνουν το θείο μελωδικό σαγίνευμα της φωνής και της μελωδίας. Τότε όμως θα χάναμε εμείς την πολύτιμη αυτή συνθήκη της ζωής μας. Αυτή η συνέπεια ωστόσο και επιμονή να παραμένει στο ναό του τόπου του σημαίνει ακριβώς το ήθος και τη σεμνότητα του προσώπου, το μεγαλείο του οποίου δεν χρειαζόταν τα φώτα της δημοσιότητας για να καταβγαστεί,
αλλά ανάγκαζε το επίκαιρο να προσαρμοστεί στα μέτρα του ναού της Αγίας Τριάδας του Αγισού, της οποίας ο ιερέας και ο ψάλτης υπήρξαν οι δύο εμβληματικές μορφές της μικρής κοινωνίας, που πλαταίνει για να πάρει διαχρονικές διαστάσεις, αφότου γίνεται αντικείμενο ενασχόλησης των επόμενων γενιών όπως σήμερα. Η ψυχολογία λέει στα παιδιά, τα μεγέθη, υποστηρίζεται ότι λαμβάνουν διωγγωμένες διαστάσεις. Το μικρό στο παιδί φαίνεται μεγάλο, το μεγάλο γιγάντιο και υπερβολικό ή υπεράνθρωπο. Έτσι φάνταζε στα μάτια μας η παρουσία στο ψαλτήρι του Παναγιώτη Καυκόπουλου, ιδίως στις στιγμές κορύφωσης της ψαλτικής, όταν ανέβαινε τις μουσικές κλίμακες, μεταφέροντας σε αντίστοιχο ύψος και τη δική μας αίσθηση. Ηχηρή και δυνατή η φωνή του αντανακλούσε παντού. Ένιωθες πως ακόμα και οι εικόνες συγκλονίζονταν από το μεγαλείο και το πάθος του. Ακούγαμε καθυλωμένοι και ενδεείς τα θεόπνευστα λόγια να μετατρέπονται σε ρυθμικές μελωδίες. Η κατάνοιξη να βαθαίνει και η θρησκευτική ατμόσφαιρα να μετουσιώνει το χώρο σε μία άλλη προοπτική. Λίγοι άνθρωποι, όσοι συνιστούν κάθε φορά το εκκλησίασμα στον εσωτερικό του Σαββάτου, ενσωματώναμε το βίωμα της μελωδίας που μετασχηματίζει το θεόπνευστο λόγο σε αισθητική απόλαυση αλλά και ψυχική ανακούφιση. Κάθε φορά η ένταση και η χρειά παρέμεναν ίδιες, ανεπηρέαστες από οποιαδήποτε προσωπική κατάσταση. Κάθε φορά ο ίδιος επαγγελματισμός, όχι της τυπικής εκτέλεσης, αλλά της έμψυχης αφοσίωσης στο καθήκον που υπερβαίνει τα καθημερινά για να έρθει στο ύψος που απαιτεί η τέχνη. Τέχνη υψηλού ηθικού και αισθητικού κύρους αποτελούσε η ψαλτική δραστηριότητα του μακαριστού Παναγιώτη. Τέχνη που δεν σταματά στην τυπική εκκλησιαστική και λατρευτική της λειτουργία, μα που αγγίζει η ψυχή κάθε ανθρώπου, καθιστώντας τη λατρευτική διαδικασία κομμάτι βιωματικό και εμπειρικό του απλού ανθρώπου. Γι' αυτό άλλωστε, ενώ ακούμε πολλές φορές τα ίδια τροπάρια, ενώ μπορεί να υπάρχει μέσα μας η πίστη, η συγκίνησή μας κάθε φορά είναι και διαφορετική. Κάποτε υπήρξαμε μύστες αυτής της μουσικής και ψαλτικής μυσταγωγίας. Όταν ανεβαίνοντας στο ψαλτήρι, μας επέτρεπε δειλά να αναγνώσουμε τα θεμελιώδη της χριστιανικής ορθοδοξίας τροπάρια, αποκτώντας κι εμείς μια μικρή εμπειρία. Δίπλα στο μεγάλο αυτό δάσκαλο, θύτευσε και μαθήτευσε ο φίλος και συμμαθητής Βασίλης. Θυμάμαι τα μεγάλα βιβλία ανοιχτά και μέσα τα λόγια πάνω από τα βυζαντινά μουσικά σύμβολα που έμοιαζαν στα μάτια μου ως ιερογλυφικά. Απορούσα τότε πώς ο Βασίλης μπορούσε να κατανοεί αυτά τα ενηγματικά σύμβολα, τα οποία παραμένουν πάντα για μας τους μουσικά αγαείς ενίγματα άλλα. Θυμάμαι ακόμη τις συμβουλές και τις παρατηρήσεις που στο ενδιάμεσο διάστημα, καθώς ο ιερέας έψαινε, ο πατέρας έκανε προς το γιο ή ο δάσκαλος προς το μαθητή. Αυτή την πολύτιμη παρακαταθήκη που μας έρχεται από τη βυζαντινή ιστορική μας ταυτότητα, υπηρετεί σήμερα και ο Βασίλης, άξιος συνεχιστής του πατέρα, ενδεχομένως και καλύτερος αυτού. Αυτό αποτελεί μια αλήθεια, αγαπητέ Βασίλη, και όχι μια κούφια φιλοφρόνηση. Κυρίες και κύριοι, η αποτύπωση των ήχων, των εικόνων, η μελωδία και ο ρυθμός, τα ίδια τα λόγια της λειτουργικής διαδικασίας αποτελούν μια ουσιαστική εμπειρία που επηρέασε το ήθος, τη σκέψη, αλλά και την καλλιέργεια της ψυχής μας σε εποχές τότε χωρίς πολλά υλικά αγαθά. Διαπιστώνουμε ότι ούτε χαρισματικοί άνθρωποι που δουλεύοντας σκληρά όπως το τιμόμενο πρόσωπο μπορούν να προσφέρουν ουσιαστική ψυχική ανάσταση στους νεότερους, ούτε τα προτάγματα της εποχής επιθυμούν μια ουσιαστική διαπαιδαγώγηση των νέων ανθρώπων.
Σήμερα η μαγεία της μικρής κοινότητας απουσιάζει και μαζί απουσιάζουν οι εμπειρίες που αποτέλεσαν οδηγό στη δική μας ζωή. Ωστόσο παραμένει ζωντανή και λειτουργική η παράδοση που υπηρέτησε ο Παναγιώτης Καυτόπουλος από νεότερους διαδόχους που με γνώση και επαγγελματισμό συνεχίζουν την πολιτιστική ταυτότητα του τόπου. Κλείνοντας, θέλω να θέσω έναν προβληματισμό. Κάθε εκδήλωση, και νομίζω ότι αυτό θα το επιθυμούσε και το τιμόμενο πρόσωπο, αλλά και ο Βασίλης που είναι εδώ και εσείς, πρέπει να φύγει από τη διαδικασία που αφορά το ίδιο το πρόσωπο και να βάλει έναν προβληματισμό. Ρωτώ λοιπόν, τι σημασία ή αξία ή ιστορικό ρόλο παίζει η βυζαντινή μουσική, η εκκλησιαστική μουσική ψαλμοδία, η θρησκευτική χριστιανική ορθόδοξη λειτουργία, οι ιεροψάλτες και οι εναρμόνιοι ήχοι των τροπαρίων στο σύγχρονο πολιτισμό χρειάζονται στον άνθρωπο. Επιτελούν κάποιο πολιτιστικό, ηθικό ή πνευματικό ρόλο, ενισχύουν την αγωγή και το πνεύμα, μπορούν σήμερα να λειτουργήσουν ή παράδειγμα χρησιμοποιώ μια απλοϊκή λέξη, είναι ξεπερασμένα όλα αυτά. Και επειδή κυρίες και κύριοι βρισκόμαστε σε μια οριακή ιστορική στιγμή που κρύεται το μέλλον της πατρίδας και του τόπου μας, χωρίς να μπαίνω σε πολιτικές ή άλλες κομματικές τοποθετήσεις, η δική μου η απάντηση, αποτείοντας φόρο τιμή στον Παναγιώτη Καυτόπουλο και ευχόμενος να είναι αιώνια η μνήμη του, θα δοθεί, διαβάζοντάς σας, μόνο 5 γραμμές και θα δοθεί σε όλους σας για προβληματισμό με τα λόγια του μεγάλου και ανεπανάληπτου, αυτού που ο Οδυσσέας Ελίτης μας λέει, όπου σας βρίσκει το κακό αδελφοί, μνημονεύεται Διονύσιο Σολομό και μνημονεύεται Αλέξανδρο Παπαδιαμάτη. Και επειδή σήμερα τιμούμε έναν ψάλτη, σας διαβάζω ένα απόσπασμα από το διήγημα του Παπαδιαμάτη, Λαμπριάτικος Ψάλτης. Εκεί λοιπόν στην εισαγωγή λέει το εξής ο Παπαδιαμάτης. Μιας και σήμερα και αύριο έχουμε κάποιες συγκεντρώσεις στην πλατεία της Πάτρας. Το σημερινό έθνος δεν επήγαινε δυστυχώς τόσο εμπρός όσο λέγουν αυτοί. Το έθνος το ελληνικό, το δούλον τουλάχιστον, είναι ακόμη πολύ οπίσω και το ελεύθερο δεν δύναται να τρέξει αρκετά εμπρός χωρίς το όλο να διαταραχθεί, ως διασπαράσσεται φεύγει ήδη. Ο τρέχον πρέπει να περιμένει και τον επόμενο, εάν θέλει ασφαλώς να τρέχει. Ο ελεύθερος πρέπει να βοηθεί τον δεσμότη ή πρέπει να τον ανακουφίζει. Όσο παρέρχεται ο χρόνος, τόσο το ελεύθερο έθνος καθίσταται ήμι ανικανότερο, όπως δώσει χείραν βοηθείας εις το δούλον έθνος. Άγγλος ή Γερμανός ή Γάλλος δύναται να είναι κοσμοπολίτης ή αναρχικός ή άθεος ή οτιδήποτε. Έκαμε το πατριωτικό χρέος του. Έκτισε μεγάλη πατρίδα. Τώρα είναι ελεύθερος να επαγγέλλεται χάρη πολυτελείας την απιστία και την απεσιοδοξία. Αλλά γρεκύλος τη σήμερα ώστις θέλει να κάνει δημοσία τον άθλο ή τον κοσμοπολίτη. Ομοιάζει με νάνων ανορθούμενων επάκρων κονίχων και τανιόμενο να φτάσει και να φανεί και αυτός γίγας. Το ελληνικό έθνος, το δούλο, αλλού δεν ήτον και το ελεύθερο, έχει και θα έχει διαπαντός ανάγκη της θρησκείας του. Και τελειώνουμε το γνωστό σε όλους σας, που αφορούσε και τον μακαριστό Παναγιώτη. Το επεμή ενός ζω και αναπνέω και σοφρονώ, δεν θα πάψω πάντοτε, ιδίως δε κατά τις πανεκλάβρους ταύτας ημέρας, να υμνώ με τα λατρεία στον Χριστό μου, να περιγράφω μετέρωτος στη φύση και να ζωγραφώ με τα στοργής τα γνήσια ελληνικά ήθη. Σας ευχαριστώ πολύ.